Σε ξέρω, γι' αυτό μιλάω. Και επανέρχομαι στο οικονομικό. Τι κάνεις όταν πλακώσουν τα γραμμάτια αυτοκινήτου? Οι ακάλυτες επιταγές από μπουτίκ, κοσματοπολία, νυχτερινά κέντρα, ανθοπολία, εστιατόρια. Το ίδιο το κορίτσι για να σε σώσει θα σου πει: πάνω, τελειώσαμε εδώ. Και εσύ χτυπημένος, μόνος, ένα πρωί θα παρουσιαστείς στον εισαγγελέα. Η ποινή λόγω προτέρου εντύμου βίου θα είναι 15 χρόνια. Ένα πρωί θα ανοίξει η πόρτα και θα βγεις από τη φυλακή. Θα κοιτάξεις κάτω τη Θεσσαλονίκη. Τα παιδιά σου θα έχουν αποκατασταθεί. Η Μαρίκα θα συζεί με άλλον. Ο πατέρας σου έχει πεθάνει και η αδερφή σου έγκλεισε σε κάποιο ψυχιατρίο. Και εσύ θα κατέβεις στο Λευκό Πύργο, θα κάνεις μια βόλτα και κανένας δεν θα σε καλωσορίσει. Δεν θα γυρίσει να σου πει καλημέρα. Διότι οι άνθρωποι δεν συγχωρούν αυτούς που από έρωτα εκπέσανε. Μετανιώνω. Όχι πάνω, δεν φταίς εσύ. Πληρώνω τα λάθη μου. Φταίει η ζωή που μας στείνει παγίδες. Γιατί όταν λέει ο τύπος, μου είπανε για να πάω Καβάλα πρέπει να έχω τη θάλασσα δεξιά, έπρεπε να του πω καλά σου είπανε. Γύρνε πίσω να την έχεις δεξιά. Αντίθετα θα τον έστελνες Παναγιώτη. Όχι ρε, θα του τη χάριζα. Θα έφτανε πλαταμόνα, θα του λέγε το κορίτσι, Λάκη πάλι η θάλασσα είναι αριστερά. Ας πούμε ότι αυτό τον λένε Λάκη. Θα κατέβαινε, θα ρώταγε, θα του λέγανε γύρνα πίσω Χριστιανέ μου. Για να πας Καβάλα πρέπει να έχεις θάλασσα δεξιά. Θα γύρναγε το Βόηδι, θα πέρναγε Θεσσαλονίκη, θα έφτανε στη Βόλβη πάλι η θάλασσα αριστερά. Έπρεπε να του την κάνουμε Παναγιώτη. Ναι, αλλά πετάγεσαι εσύ και του λες στην Ασπροβάλτα θα βρείτε τη θάλασσα δεξιά. Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα? Διότι εμείς Παναγιώτη δεν επιθυμούμε το κακό ούτε του εχθρού μας. Εγώ το επιθυμώ ρε. Να του ρίξω εγώ 5 δρομολόγια Βόλβη πλαταμόνα να του στρίψει να φουτάρει στη λίμνη κοροϊδάρα. Είμαστε καλοί, δεν θέλουμε το κακό κανενός και μας πατάνε όλοι. Μετανιώνω. Μετανιώνω. Μετανιώνω, μετανιώνω στον εγωισμό μου το χρόνο. Μετανιώνω, μετανιώνω τα λάθη μου τώρα πληρώνω. Μετανιώνω, μετανιώνω στον εγωισμό μου το χρόνο. Αντώνη, είχε μια ξαφνική αδιαθεσία ο Πάνος. Ξαναχωρέθηκε λίγο και παρουσίασε πτώση ζαχάρου. Εμείς σε μια ώρα είμαστε Καβάλα. Παίρνουμε το καράβι και 3 με 4 φτάνουμε Θάσο. Τι του λες ρε, εδώ εγώ μπορεί να έχω 22 πίεση. Άμα δεν με δει γιατρός εμένα, ξεκινάω εγώ. Αντώνη, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ναι, υπάρχουν 2 γιατρίνες εδώ. Τι λες Αντώνη, πώς κάνεις τέτοια σκέψη? Τι λέει ρε ο Πλαπούτας, η πελοποννησιακή λέρα, στον καθρέφτη κοιτάζεται και τα λέει. Τι να σου εξηγήσω Αντώνη, κάποιος έκαζε τον δρόμο, εμείς του λέγαμε πώς να πάει και λέει αυτός, εδώ έγινε το ιστορικό συνέδριο της Βόλβης. Του λέω εγώ θα σας γελάσω. Τότε επενδεύει και ο Πάνος και αρπαχθήκανε. Ναι Αντώνη, για το συνέδριο αρπαχθήκανε. Αυτός και όρκο να του κάνει στο Ευαγγέλιο δεν πιστεύει. Τι σου είπε? Μου λέει, από πότε ο Πάνος ασχολείται με την πολιτική? Του λέω, η πολιτική δεν μας έδωσε εμάς να φάμε Αντώνη, άμα δεν δουλέψουμε δεν θα μας ταΐσει το Πασόκ. Καλά του τάπες. Και του το έκλεισες και στα μούτρα. Δεν το έκλεισα εγώ, αυτός το έκλεισε. Διότι μου λέει, δεν θα πληρώνω εγώ κινητό να ακούω τις μαλακίες σας. Βρωμόστομος, λέρα. Μην ανησυχείτε για τους συγγενείς σας. Παρουσιάζει μια απλή διαταραχή του ελέγχου των παρορμήσεων. Μάλιστα. Παραδείγματος χάρη, ένας άνθρωπος ερωτεύεται γυναίκα. Θα καταστραφεί στη γοητεία της ή θα ελέγξει την παρόρμηση? Θα έλεγξει την παρόρμηση. Μπράβο.